Γεια σας παιδιά, Sky Gamer εδώ και σήμερα παίζουμε Skywars στον Gcraft. Θέλω να ζητήσω ένα συγγνώμη για το προηγούμενο βίντεο που άφησα το bodycam να φαίνεται πάνω. Φέτος το χαλούσε λίγο το βίντεο. Και επίσης δεν σχεδίαζα να βγει έτσι, αλλά δεν περίμενα να είμαι τόσο άχρηστος ρε φίλε. Αν δεν το έχετε δει πήγαινε να δείτε. Δεν περίμενα να είμαι τόσο άχρηστος στο πάρκο. Γιατί δεν παίζω και πολύ συχνά μάπες, τέλος πάντων. Ναι. Συγγνώμη γι' αυτό και το bodycam δεν είχα χρόνο για να κάνω edit. Επίσης το σκάτο skin μου πάλι άλλαξε και έγινε αυτή η μουφιά εδώ πέρα. Και επίσης το χέρι του φαίνεται σαν ένα τριχωτό, τι βλακεία. Τέλος πάντων. Πάμε στο παιχνίδι. Να αρχίσουμε. Να σας πω κάτι, έχω αρκετό, όχι καιρό. Παλιά έπαιζε πολύ συχνά, αρκετά συχνά βασικά, κάθε μέρα και πολλή ώρα Skywars. Τώρα πια δεν ξέρω, κάπως έχω αρχίσει λίγο να τα βαριέμαι. Όχι πολύ έτσι, απλά δεν έχω πια τόσο μεγάλη όρεξη. Δεν σημαίνει αυτό πως δεν θα έχουμε Skywars στο κανάλι. Θα έχουμε. Ωραία. Περματάντες δεν το φτιάχνουμε, πάμε γρήγορα να δούμε πως μου έρχεται κανένας. Ωραία. Yes! Καλά items. Και γκάπουλ. Και άλλο τώρα θα πάθεις. Τον έχω αυτόν. Ωραία, πάμε. Πάμε. Ωραία, πρώτο kill. Καλό. Καλή αρχή κάναμε. Τώρα που πάμε. Πάω από εδώ πέρα. Έχω μείνει 4. 3. Δηλαδή εγώ και άλλα 2 άτομα. Το σούπερ εδώ πέρα. Οπ, πώς το κάνω. Ωραία, τώρα κάνουμε λίγο τους κύκλους με... Τι! Όχι, απίστευτο. Ναι, τέλος πάντων. Δεν καταλαβαίνω. Είχα σπίτι, είχα. Ό,τι να είναι. Πάλι γκάπλι.
Με συγχώρεσε και μου δίνει δεύτερη ευκαιρία. Ο Θεός των Skywars. Αν και η φάση με αυτό το skin πως θα νομίζουν πως έχω Diamond Armor. Αν ψαρώσουν, ξέρω εγώ. Γιατί μπορεί κάποιοι να το καταλάβουν, γιατί φαίνεται κάπως. Γιατί έχει πιο εξόγκωμα. Δεν κάνουν και armor. Ανεβαίνουμε. Εντάξει. Τι κάνεις εσύ? Τι έγινε? Εγώ τον σκότωσα. Όχι, άλλος τον σκότωσα. Μου έκλειψαν το kill. Αυτό σημαίνει πως πρέπει να πάω σε εκείνον. Πλησιάζει ο θάνατος σου. Κρίμα που θα πεθάνεις. Πέθανε, εντάξει. Φεύγουμε. Πάμε εκεί πέρα να συνεχίσουμε το μονοπάτι αυτού. Τώρα θα έρθει ένα κάρος να μου κάνει το ίδιο. Όχι, δύο έχουμε μείνει. Ο μακάρα με γίνει η κλασική βλακεία που ψάχνασε με τον άλλο για 5 ώρες. Ποιος μένει? Ο Ντίαρ Μιχάλη. Α, Έλληνας είναι κιόλας. Άντε 5 ώρες. Να, είναι αυτό που σας λέω, το κλασικό. Λέω να μην. Αν πάω μύθ θα το βρω. Εντάξει, λογικά το βρω αν πάω μύθ. Επίσης έχω βρεχνιασμένη φωνή. Γιατί σήμερα στο σχολείο φώναζα καθώς έπαιζε μπάσκετ. Πού είναι? Πού είναι ρε? Είναι mid. Και έχει bow. Όπα, δύσκολο. Ανεβαίνει κιόλας. Αλλά έχουμε γκάμπλ και καλύτερη άρμα. Πόσα ώρες λες να έχει τώρα? Χριστός. Αλλά πρέπει να το νικήσουμε.
Αχ, μου κάνει έχει πολλά. Παίζει να μάζεψε πολλά από τα διάφορα τσέσια από αυτούς που σκότωσε. Τώρα τη φάμε, θα τη φάμε. Θα τρέχουμε. Του ρίχνουμε εδώ πέρα λίγα τέτοια. Πέθανε. Έλα, όχι. Φύγε. Ευτυχώς. Πώς σκάει. Θα με σκοτώσει. Όχι. Γλίτωσα. Δεν πρέπει να με πετύχει. Άντε, ρίξ' το. Φοβάμαι τώρα. Θα με ρίξει τώρα γιατί πήγε πλάγια. Αλλά ξέρεις τι θα κάνω. Τώρα δεν με ρίχνει. Τι θα κάνω. Αν το έχω βαρεθεί. 5 ώρες κάνει. Το τέλειωσαν. Yes, το τέλειωσαν τα άρρος. Τι κατέβηκε κάτω. Είναι hacker. Είναι hacker. Yes, όχι, νίξα. Δεν είναι. Άντε, γεια. Yes. Τώρα κάνει την κλασική βλακεία. Sorry. Ξέρω γιατί έχανα μόνο και μόνο έβγαλα αυθόρμητα μου και είναι hacker. Γιατί με πήρε καλά χιτάκια. Βλακεία μου, εντάξει. Δεν είχε hacks, το παραξήγησα. Τώρα πάμε και τρίτο game. Τρίτο και όχι άλλο. Λοιπόν, παιδιά, αυτό είναι το βίντεο για σήμερα. Αφήστε ένα like, να σας άρεσε και ένα subscribe για να με βοηθήσετε. Το βίντεο το έκανα πιο μικρό σήμερα γιατί δεν ήθελα να βαριέστε, γιατί τα πιο μεγάλα, δεν ξέρω, έχω την εντύπωση, δεν μου έχει πει κανείς κάτι τέτοιο. Αλλά ξέρω εγώ, το να είναι πιο μικρά μπορείτε και εσείς πιο εύκολα να τα βλέπετε, έτσι νομίζω, χωρίς να γίνονται κάπως κουραστικά γιατί γίνονται πιο κουραστικά τα βίντεο, είναι πιο μεγάλα, τέλος πάντων. Θα με υποστηρίξετε αφήνοντας ένα like, κάντε ένα subscribe, χτυπήστε το καμπανάκι κάτω και μέχρι το επόμενο βίντεο, γεια σας!